Το 4ο Γυμνάσιο Χίου παρουσιάζει τη δεύτερη εκπομπή αφιέρωμα στη Δόμνα Σαμίου. Η προσφυγιά, τα παιδικά της χρόνια στον καταβλισμό της Κεσαριανής, οι δυσκολίες και οι ομορφιές της ζωής εκείνης της εποχής ζωντανεύουν μέσα από τις αφηγήσεις της. Αγαπητοί μας ακροατές, η εκπομπή μας σήμερα είναι αφιερωμένη στη δασκάλα της παραδοσιακής μας μουσικής, στη γυναίκα που αφιέρωσε όλη της τη ζωή για να την καταγράψει και να την αναπαραστήσει πιστά, με σεμνότητα, λιτά και απλά. Στη Δόμνα Σαμίου, που δεν βρίσκεται πια κοντά μας. Έτσι, ξεκινούσε η πρώτη από τις 4 ραδιοφωνικές εκπομπές αφιέρωμα στη Δόμνα Σαμίου που πραγματοποίησε το 4ο Γυμνάσιο, το σχολείο μας, την άνοιξη του 2012 στο τοπικό ραδιόφωνο, λίγο μετά το θάνατό της και αργότερα στο ευρωπαϊκό ραδιόφωνο. Σήμερα σκεφτήκαμε να εστιάσουμε για εσάς σε στιγμές από την πολύ πλούσια ζωή της. Αρχικά, ως ακροατές των εκπομπών και κατόπιν μελετώντας τις καταγραφές της. Πολλά πράγματα μας έκαναν μεγάλη εντύπωση ή μας συγκίνησαν. Θα μοιραστούμε λοιπόν μερικές στιγμές μαζί σας. Η ίδια αφηγείται. Γεννήθηκα στην Κεσαριανή το 1928. Οι γονείς μου ήταν μικρασιάτες. Η μητέρα μου ήρθε το 1922 μαζί με τους πρόσφυγες. Ήρθε μόνη της εδώ με διάφορους πατριώτες και γνωστούς. Έφυγε από το χωριό, το Παϊντήρι, πήγε στη Σμύρνη, από ό,τι μου έλεγε, κρυβόντουσαν από το ένα σπίτι στο άλλο. Μετά έπιασε φωτιά. Ο πατέρας μου έμεινε αιχμάλωτος στη Μικρά Ασία και γύρισε μετά από 1 χρόνο με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Στην αρχή η μητέρα μου, όπως όλοι οι πρόσφυγες, έμενε σε αποθήκες, σε σχολεία, μετά τους δώσανε αντίσκηνα στη Κεσαριανή. Υπάρχει μια φωτογραφία στο Δήμο της Κεσαριανής που υπάρχουν τα αντίσκηνα που είναι η πρώτη φάση. Ερχόμενος ο πατέρας μου από τη Μικρά Ασία, τους βγάλανε στον Πειραιά με το καράβι και άρχισε ο καημένος να ρωτάει πού υπάρχουν Παϊντηριανές. Βρέθηκε μια Παϊντηριανή, συγχωριανή της μάνας μου, η οποία ήξερε που μένει η μάνα μου, τον πήρε και τον οδήγησε και τον έφερε στην Κεσαριανή. Φαντάζεσαι τη συγκίνηση και των δύο, ο πατέρας με τσουβάλια και με ψήρα κουκουνάρι. Συναντήθηκαν λοιπόν ο Γιάννης και η Μαρία. Η μάνα μου δεν ήξερε αν ζούσε ή αν πέθανε. Από ό,τι μου έλεγε, πήγαινε και ρωτούσε κάποια medium να της πει αν ζει και της έλεγε ότι ζει και να μην ανησυχεί. Και τον έβλεπε, λέει, να ταΐζει καμήλες και όντως τον είχαν οι Τούρκοι στο στρατό να ταΐζει καμήλες. Τέλος πάντων, ήρθε λοιπόν ο πατέρας μου και από ό,τι μου έλεγε η μάνα μου, βάλανε γκαζοτενεκέδες και τάβλες να κάνανε οι άνθρωποι κρεβάτι μέσα στο αντίσκηνο να κοιμηθούνε. Εν τω μεταξύ είχαν φτιάξει και την εκκλησία, τον Άγιο Νικόλαο. Ο πατέρας μου ήτανε, ας το πούμε, θρησκόληπτος. Του άρεσε πολύ η εκκλησιαστική μουσική και η εκκλησία. Μια και ήταν κοντά το αντίσκηνο στην εκκλησία, πήγαινε την Κυριακή να παρακολουθήσει τη λειτουργία, αλλά και πολλές φορές το απόγευμα που γίνονταν βαφτίσια και γάμοι. Μια Κυριακή απόγευμα γινόταν ένας γάμος και ο πατέρας μου, σαν διασκέδαση το είχε ο άνθρωπος, που να πάει, καφενεία δεν πήγαινε, δεν έπινε, πήγε λοιπόν στην εκκλησία να παρακολουθήσει το γάμο. Η μάνα μου έμεινε στο αντίσκηνο, ήταν έγκυος τότε στην αδερφή μου. Περίμενε να γυρίσει ο Γιάγκος, πήγε 10, πήγε 11, πήγε 12, πήγε 1, η εκκλησία ήταν κλειστή, δεν υπήρχε κανείς μέσα. Τι έγινε ο Γιάγκος, πού πήγε ο Γιάγκος, ανησυχούσε η κακομοίρα. Δεν ήξερε τι να κάνει. Δεν κοιμήθηκε περιμένοντας το Γιάγκο. Πρωί-πρωί ο Γιάγκος έρχεται. «Πού ήσουνα?» του λέει ανήσυχη. «Σώπα», της λέει. «Στην εκκλησία που ήμουνα, άκουσα ότι δίνουν τις παράγκες και έφυγα από το γάμο και έτρεξα και μπήκα σε μία παράγκα και έκατσα για να μην μου την πάρει άλλος. Και έμεινε μέχρι το πρωί ο καημένος. Του τη δώσανε, την πήρε μόνος του, δεν ξέρω. Ευτυχώς ήταν στην άκρη, ακριανή παράγκα. Οπότε είχαμε και παράθυρο προς το στενάκι και είχαμε και αέρα και φως. Έτσι πήρε την παράγκα ο Γιάγκος. Το πρωί παρακάλεσε εκεί μια γειτόνισσα να προσέχει να μην του την πάρει κανείς και έτρεξε γρήγορα να το πει στη Μαρία, να κουβαλήσουν τα πράγματα.
Ο πατέρας μου, στη Μικρά Ασία, έραβε γαϊτάνια στα γυλαίκα γύρω-γύρω. Αυτή ήταν η δουλειά του. Όταν ήρθε εδώ, δεν είχε ο άνθρωπος δουλειά και τότε η μάνα μου του πήρε 2 καλάθια και στο ένα έβαλε λεμόνια και στο άλλο αυγά. Και εκείνος ντρεπότανε να πάει να τα πουλήσει και έκλαιγε φαίνεται, αλλά η μάνα μου δυναμική του έλεγε: «Τι θα γίνει εδώ πέρα, θα δουλεύω μόνο εγώ. Κοντζά μάντρας εσύ, μπρος να πας να τα πουλήσεις». Τι να έκανε ο φουκαράς, πήρε τα καλάθια και γύριζε τις γειτονιές, τα πούλησε τη μια φορά, γύρισε ευχαριστημένος και πήρε άλλα, ξαναγύρισε. Στην αρχή έκανε αυτό. Μετά έγινε οδοκαθαριστής στο Δήμο Αθηναίων, στην οδό Αιώλου σκούμπιζε τα πεζοδρόμια. Αλλά επειδή κάθε τόσο άλλαζε ο δήμαρχος, θυμάμαι τον Κοντζιά έλεγε και ένα άλλο όνομα έλεγε, έπεφτε ο Κοντζιάς και ερχόταν ένας άλλος και κάθε που άλλαζε ο δήμαρχος, σταματούσε και αυτός να δουλεύει. Τώρα ο Κοντζιάς τον έβαζε, ο άλλος τον έβαζε, δεν ξέρω. Το χειμώνα η παράγκα έτρεχε γιατί εμείς ήμασταν στην πιο χαμηλή στάθμη. Υπήρχαν άλλες παράγκες, όχι καν χτιστά σπίτια, παράγκες που ήταν απέναντί μας και επειδή αυτοί οι άνθρωποι είχαν κάποια καλύτερη οικονομική άνεση από εμάς, έβαλαν κεραμίδια για να αποφύγουν το νερό που έμπαινε. Ενώ σε εμάς, τους υπόλοιπους, κάθε φθινόπωρο μας έδινε η Δημαρχία από ένα τόπι πισόχαρτο, ανέβαιναν οι νοικοκυρέοι και άπλωναν αυτό το πισόχαρτο. Έβαζαν πύχες και το κάρφωναν, αλλά με πολύ δυνατό αέρα σκιζόταν το πισόχαρτο και η βροχή έμπαινε μέσα. Όπου η κακομοίρα η μάνα μου έπαιρνε τσουκάλια, τεντζερέδια, κατσαρόλια και τα έβαζε όπου έτρεχε το νερό και έσταζε. Θυμάμαι πολλές φορές έσταζε και πάνω στο κρεβάτι που κοιμόμουν με την αδερφή μου. Τύλιγε τότε η μάνα το στρώμα ρολό για να μην βραχεί και μου χλιάσει. Το έκανε στην άκρη και μας έβαζε πάνω και κάποιες βραδιές ξενυχτούσαμε πάνω στο στρώμα. Φτώχεια κι αν έχεις θύματα, κρύβεις ψυχές με θύματα. Φυσικό είναι, όλοι οι γείτονές μου ήταν μικρασιάτες. Αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν από εκεί, παρόλο τον καημό που είχανε, παρόλο τον πόνο που χάσανε την πατρίδα τους και τα σπίτια τους και τα έχη τους, βρήκανε δουλειά σιγά σιγά εδώ και το κέφι δεν τους έλειπε. Πήγαιναν στις ταβέρνες που δημιουργήθηκαν εκεί γύρω, πήραν το κρασάκι τους, το ουζάκι τους, τραγουδούσανε. Ήτανε πάρα πολύ εγκάρδιοι. Γινόταν ας πούμε ένας γάμος. Όλοι μαζί βοηθούσαν στο γάμο, στρώνανε τα τραπέζια στην αυλή, φορούσανε στη μέση τους οι άντρες τραπεζομάντιλα και κάνανε τα γκαρσόνια. Ή, αν γεννούσε μια γυναίκα, τρέχανε όλες οι γειτόνισσες να βοηθήσουν τη λεχόνα να γεννήσει, να της πλύνουν τα ρούχα, να της πλύνουν τα πιάτα, να μαγειρέψουνε. Ή, αν γινόταν κηδεία, πάλι όλοι τρέχανε να βοηθήσουνε. Δεν είναι αυτό το σημερινό που μένεις σε μια πολυκατοικία και δεν ξέρεις ποιος κάθεται από πάνω, ποιος κάθεται από κάτω, ποιος κάθεται πλάι. Εκεί γνώριζε ο ένας τον άλλον στη γειτονιά και όλοι συντρέχανε ο ένας τον άλλον να βοηθήσουνε. Διάβασμα με τη λάμπα, αλλά πρέπει να ομολογήσω ότι δεν μ' άρεσαν ποτέ τα γράμματα. Η μάνα μου δεν ήξερε γράμματα καθόλου. Εγώ της έμαθα να βάζει την υπογραφή της. Ο πατέρας μου είχε βγάλει το δημοτικό σχολείο στο Παϊντήρι. Διάβαζε την εφημερίδα κανονικά, αλλά βιβλία δεν είχαμε στο σπίτι μας, μόνο το σχολείο τα βιβλία. Την έννοια μορφωμένο στην εποχή εκείνη, στη Κεσαριανή. Την δίνανε στα παιδιά που πήγαιναν στο γυμνάσιο. Τα χρόνια περνούσαν. Έβγαλα το δημοτικό σχολείο, αλλά δεν μ' άρεσαν πολύ τα γράμματα. Έβλεπα την οικονομική στεναχώρια του σπιτιού και η επιθυμία μου ήταν μόλις τελειώσει το σχολείο να πάω να δουλέψω για να φέρω και εγώ στο σπίτι μου κάτι, να προσφέρω. Αμέσως λοιπόν, μόλις τελείωσε το δημοτικό σχολείο, το καλοκαίρι του 40, έδειξα δουλειά σε ένα ραφτάδικο. Με έστελναν εδώ, με έστελναν εκεί, σε δουλειές και έπαιρνα 10 δραχμές την ημέρα. Το πρώτο εβδομαδιάτικο που πήρα, 60 δραχμές τότε. Η πρώτη μου δουλειά ήταν να πάω να πάρω ένα ψωμί και ένα καρπούζι και να πάω σπίτι μου φορτωμένη, ότι και εγώ βοηθάω και συνεισφέρω. Αλλά μετά από λίγο αρχίζει ο πόλεμος. Παίρνω το αφεντικό μου στρατιώτη και σταματάω πια να δουλεύω. Μετά έρχεται η κατοχή. Μετά έρχεται η κατοχή, πείνα τρομερή, πεθαίνει ο πατέρας μου το 41 από πείνα και με παίρνει στο σπίτι η κυρία Ζάνου, ο Θεός να της δίνει χρόνια αυτής της γυναίκας, να τρώγω ένα πιάτο φαΐ για να μην πεθάνω κι εγώ από την πείνα και βεβαίως να βοηθάω μες στο σπίτι.
Ενώ όμως εγώ δούλευα και ή σκούπιζα ή ξεσκόνιζα ή στρώνα τα κρεβάτια, τραγουδούσα και έψελνα. Γιατί εμένα η αγάπη μου ήταν αυτού του είδους η μουσική. Με άκουγε λοιπόν η κυρία Ζάνου που τραγουδούσα, που έψελνα. Έβλεπα στον ύπνο μου ότι είμαι στο ψαλτήρι και ψέλνω. Και άλλη τύχη αγαθή, είχε γαμπρό τον κύριο Ανδρέα Βουρλούμη, τον ζωγράφο, είναι γνωστός, που είχε μεγάλη φιλία με τον Σίμωνα τον Καρά. Και εδώ είναι ένας σταθμός στη ζωή μου πια, ο Σίμωνο Καράς. Του λέει η κυρία Ζάνου, βρε Ανδρέα μου, αυτό το παιδί κοιμάται, σηκώνεται, δουλεύει και τραγουδάει και ψέλνει. Ήξερε ότι ο Καράς είχε τότε το σύλλογο και είχε τη χοροδία, να το πάμε το παιδί αυτό εκεί πέρα στο σύλλογο του Καρά. Όπου πραγματικά ο κ. Βουρλούμης με παίρνει με ένα απόγευμα, εγώ πια ήμουνα 13 χρονών, και με πάει στον Καρά, στην οδόν Λέκα 26 από το σχολείο του. Όπου με ακούει ο Καράς, με βάζει να του τραγουδήσω κάτι ή να του ψάλω κάτι, με ακούει και μου λέει αύριο κιόλας θα έρθεις και θα αρχίσουμε μουσική, βυζαντινή μουσική. Δεν άφησε να περάσει ούτε μία μέρα από την ώρα που μ' άκουσε. Και την επόμενη εγώ πια να πετώ στον ουρανό, η χαρά μου. Την επόμενη μέρα λοιπόν πράγματι πάω στον Καρά και μου αρχίζει ο άνθρωπος νύπα, βουγαδί και ζωνή. Αυτές είναι οι νότες της βυζαντινής μουσικής. Εγώ δεν είχα ιδέα. Πού να ξέρω από βυζαντινή μουσική, σαν να μου μίλαγε άλλη γλώσσα. Μου λέει λοιπόν ο Καράς, παιδί μου, δεν φτάνουν τα γράμματα του δημοτικού σχολείου που έκανες, θα πρέπει να πας τώρα και γυμνάσιο. Κεραμίδα. Εγώ σχολείο να πάω, δεν μ' άρεσε το σχολείο. Α, θα πας σχολείο. Χωρίς γράμματα δεν μπορείς να κάνεις μουσική. Λοιπόν, το πρωί δούλευα. Το απόγευμα πήγαινα στον Καρά και μάθαινα μουσική και το βράδυ πήγαινα νυχτερινό γυμνάσιο. Κοντά του λοιπόν με μοίησε ο Καράς στο τι είναι το δημοτικό τραγούδι, τα είδη του δημοτικού τραγουδιού, γιατί πήγαινε ο Καράς τότε πριν βγουν τα μαγνητόφωνα, πήγαινε επάνω στην επαρχία και έγραφε με το χέρι τα τραγούδια που άκουγε από το λαό. Γύριζε, θυμάμαι, με τις τσέπες γεμάτες από λιφάδια από τα μολύβια. Και ό,τι τραγουδούσαν αυτός τα έγραφε. Καταλαβαίνετε πόσο κουραστικό πράγμα είναι. Τώρα είναι πολύ εύκολο. Έχουμε ένα μαγνητόφωνο, βάζουμε την κασέτα πάνω, τραγουδάει ο άλλος και το έχουμε βεβαίως αμέσως ατόφιο στο αυτί. Τότε ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Τώρα, αυτό ήταν η κατοχή που λέω βεβαίως και οι Γερμανοί βεβαίως στην Ελλάδα. Ο ραδιοφωνικός σταθμός ήταν στα χέρια των Γερμανών, αλλά παρόλα αυτά ο Καράς έκανε, με τη χοροδία, κάναμε εκπομπές πάντα δημοτικού τραγουδιού στο ραδιόφωνο. Αλλά τότε δεν υπήρχαν, όπως λέω, μαγνητόφωνα. Δηλαδή, μπαίναμε στο στούντιο μέσα, μόλις άναβε το κόκκινο φωτάκι, όπ, στον αέρα εκπομπή. Λάθος κάναμε, λάθος δεν κάναμε, ήμασταν έτοιμοι να περάσει στον αέρα. Σιγά σιγά πέρασε η κατοχή. Είχα μια αδελφή, χάνω και την αδελφή μου το 1944. Τα χρόνια περνούν και το 1954 πια μπαίνω στο τότε ΕΙΡ υπάλληλος στο τμήμα Εθνικής Μουσικής, όπου προστάμενος ήταν ο Σίμωνο Καράς, ο δασκαλός μου. Με τη βοήθειά του βεβαίως μπήκα και άρχισα λοιπόν να εργάζομαι στο τμήμα Εθνικής Μουσικής, κάνοντας προγράμματα ή από δίσκους ή από ταινίες. Αυτό ήταν μια άλλη εμπειρία, η υπηρεσία μου στο ραδιόφωνο, γιατί έρχομαι σιγά σιγά σε επαφή με τα διάφορα τοπικά, μουσικά, λαϊκά συγκροτήματα. Παράλληλα αποφασίζω να αγοράσω με τρομερή οικονομία το πρώτο μου μαγνητόφωνο τότε, Ούχερ, και αρχίζω πια από τότε, γύρω στο 62-63, τα καλοκαίρια που έπαιρνα την άδειά μου από την υπηρεσία μου, να πηγαίνω στην επαρχία και να αρχίζω να μαζεύω μουσικό υλικό. Ένα άλλο τραγούδι που γνώρισε μεγάλη επιτυχία όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό ήταν το Ντυρλαντά. Κυκλοφόρησε χάρη στη δική μου πρωτοβουλία και επιμέλεια το 1964 σε μικρό δισκάκι των 45 στροφών μαζί με ένα άλλο σφουγγαράδικο τραγούδι, το Αγάντα Γιαλέσα. Τα τραγούδισε ο σφουγγαράς καπετάν Παντελής Γκινής από την Κάλυμνο. Από το μουσικό υλικό που μάζεψα μέχρι το 1968 διάλεξα τα καλύτερα κομμάτια και αυτά κυκλοφόρησαν σε δίσκο που τυπώθηκε στο Παρίσι από τη γαλλική εταιρεία δίσκων Le Son du Monde. Το 1971 ένας άλλος σταθμός της ζωής μου είναι
η γνωριμία μου με τον Σαββόπουλο που με καλεί να τραγουδήσω στο ροντέο τότε. Πρέπει να πω ότι μέχρι τότε ούτε καν είχε περάσει από το μυαλό μου η ιδέα εγώ να τραγουδήσω μπροστά σε κοινό. Ό,τι έκανα μέχρι τότε το έκανα από καθαρή αγάπη προς το δημοτικό τραγούδι. Ποτέ δεν μου είχε περάσει από το μυαλό ότι μπορεί να τραγουδήσω. Όταν λοιπόν για πρώτη φορά με κάλεσε ο Διονύσης να τραγουδήσω στο ροντέο, εγώ δεν τολμούσα να πάω, γιατί εκεί πήγαιναν όλοι οι φοιτητές και ήξερα ότι η νεολαία δεν ενδιαφέρεται για το δημοτικό τραγούδι. Ο Διονύσης, σαν ξύπνιος που ήτανε, κατάλαβε ότι είναι ευκαιρία τώρα το 71, Χούντα, τα νέα τα παιδιά. Και τελικά αποτολμούμε και πάμε ένα βράδυ να τραγουδήσουμε στο ροντέο. Έτσι λοιπόν ήταν η πρώτη φορά που τραγουδώ μπροστά σε κοινό στο ροντέο. Οι νέοι λοιπόν, οι φοιτητές, ακούσανε το δημοτικό τραγούδι, άρχισαν να καταλαβαίνουν ότι εδώ πέρα κάτι γίνεται. Μέχρι τότε δεν είχαν ιδέα τι θα πει δημοτικό τραγούδι. Και σιγά σιγά, κάθε φορά που έκαναν στο πανεπιστήμιο διάφορες εκδηλώσεις, με καλούσαν να τραγουδήσω στο πανεπιστήμιο. Άρα λοιπόν σιγά σιγά περνούσε αυτό το, πώς να το πει κανείς, η ντροπή που είχαν για το δημοτικό τραγούδι. Το 1972 κυκλοφορεί ο πρώτος μου μεγάλος δίσκος, τραγούδια του τόπου μου, με την εταιρεία Λύρα, που περιέχει μεταξύ άλλων τον Αραμπά και τον Τζιβαέρι. Το χειμώνα 74-75 τραγουδώ στις Ρίζες μαζί με τον Ξυλούρη. Αυτή ήταν και η τελευταία μου δουλειά σε νυχτερινό κέντρο. Την ίδια εποχή αρχίζει η συνεργασία μου με την Κολούμπια και το 1975 κυκλοφορεί ο δίσκος «Έχει για Παναγιά». Ακολουθεί ο δίσκος με τα ελληνικά κάλαντα, το Σουράβλι που έχει κομμάτια οργανικά με κύριο όργανο τη φλογέρα και τελευταία η Πικροδάφνη. Το 76 με 77 έχω μία πρόταση από την ΕΡΤ να κάνω την εκπομπή «Το μουσικό διπορικό», όπου νομίζω ότι με τους δύο στενούς μου συνεργάτες τότε, τον Φώτο το Λαμπρινό και τον Ανδρέα το Θωμόπουλο, σαν σκηνοθέτες, κάναμε αυτή τη δουλειά, κάναμε 20 κομμάτια 45 λεπτά. Δηλαδή η ιδέα ήταν να πάω στην επαρχία και να ξεθάψω αυτό που υπήρχε και εδώ στις πόλεις δεν το ξέραμε. Και έτσι βρήκαμε μουσικούς, βρήκαμε τραγουδιστές, βρήκαμε χορευτές και παίρναμε τους ανθρώπους στο φυσικό τους περιβάλλον, με τις ασχολίες τους, με τις δουλειές τους, με τα σπίτια τους. Και νομίζω ότι αυτό ήταν μια πολύ καλή δουλειά που πια ίσως δεν μπορώ να την ξανακάνω και έχει μείνει στο αρχείο της ΕΡΤ. Παράλληλα έχω και διάφορες προσκλήσεις στο εξωτερικό. Τον Οκτώβριο του 1978 το Σουηδικό κράτος οργανώνει τον Ελληνικό Μήνα. Χάρη στον τότε πρέσβη Ήβαρ Έρμαν και στον στενό μου συνεργάτη, σκηνοθέτη, παραγωγό, συγγραφέα και μεταφραστή Ζανή Ψάλτη, παίρνω μέρος στις εκδηλώσεις αυτές. Έτσι γίνεται η πρώτη γνωριμία μου με τους Σουηδούς, αλλά και με τους Έλληνες μετανάστες της Σουηδίας. Απόδειξη της επιτυχίας μας ήταν η πρόσκληση που είχαμε τον επόμενο χρόνο, το 1979 δηλαδή, να δώσουμε 15 προγράμματα σε διάφορες πόλεις, με συγκρότημα από 6 μουσικούς και 8 χορευτές του Όμιλου Ελληνικών Λαϊκών Χορών Ελένη Τσαούλη. Αλλά το σπουδαιότερο ήταν η ηχογράφηση μουσικού υλικού για την έκδοση του δίσκου «Ξενιτεμένο μου πουλί» από τον Σουηδικό Κρατικό Οργανισμό Συναυλιών με ένα θαυμάσιο 24σέλιδο τρίγλωσσο ένθετο. Μας εντυπωσίασε το γεγονός ότι στο πρόσωπο της Δόμνας διακρίναμε το πάθος, τους ξεκάθαρους στόχους και τη φροντίδα ακόμα και για την τελευταία λεπτομέρεια που αφορά τη δουλειά της. Τραγουδίστρια με φωνητικές δυνατότητες που προσαρμόζονται στις ιδιαίτερες απαιτήσεις του ρεπερτορίου όλων σχεδόν των περιοχών της Ελλάδας. Η Δόμνα Σαμίου είναι η μόνη που θα μπορούσε να συγκεντρώσει τριγύρω της τους καλύτερους τραγουδιστές και οργανοπαίκτες της Ελλάδας. Ακούραστη, οργώνει κυριολεκτικά το κάθε μικρό χωριουδάκι και η μουσική την αναγνωρίζουν σαν μια από αυτούς και τη σέβονται, όχι μόνο για το σπουδαίο ταλέντο της, αλλά και για την αφοσίωσή της στην υπόθεση της μουσικής.
Δεν κουράζεται να διατρέχει τη χώρα, να ηχογραφεί τους καλύτερους μουσικούς, να σώζει από τη λύθη εκατοντάδες τραγουδιών. Από το οδηπορικό του στο χωριό, μεταξύ Έδεσης της Θράκης, είδαμε την καταγραφή ενός νηφιού Κορσιλαμά με συνοδεία γκάιτας. Από την Ειρηνή Αρκαδία, δεκαετία του 70, ακούμε τον μικρό Στάθη Πιλαβά. Γεννήκαν μωρέ, γεννήκα τα γεννήματα. Γεννήκανε για θέλω πια να στείλω να σε φω. Περνώ το δρόμο το πλάτη, το στρατή, το μονοπάτι, βάσανα από χι αγάπη. Στο Λευκοχώρι πριν 11 χρόνια οι κάτοικοι οργάνωσαν μια πρωτότυπη και πολύ συμπαθητική γιορτή, τη γιορτή των γερόντων. Ανάμεσα στους χορούς και τα αστεία παιχνίδια που γίνονται την ημέρα αυτή είναι και ο χορός παιχνίδι της φωτιάς με το στερεότυπο στίχο «Δεν τα ανάβεις, δεν μπορείς, θα τα ανάψω και θα δεις». Δεν τα ανάβεις, δεν μπορείς. Το καινούριο αυτό έθιμο της γιορτής των γερόντων που βρήκαμε εδώ στο Λευκοχώρι μας ξάφνιασε, γιατί ενώ σε άλλα μέρη που πάμε ακούμε για έθιμα που χάνονται, εδώ έχουμε ένα έθιμο που δημιουργείται και που έχει σαν βάση το σεβασμό προς τους γεροντότερους. Από το αφιέρωμα της στα καρναβάλια του 12ήμερου της Ανατολικής Μακεδονίας, επόμενο βίντεο, είδαμε να αναφέρεται λεπτομέρως στα συγκεκριμένα έθιμα με τις διάφορες παραλλαγές τους στο κάθε χωριό. Η Δόμνα δεν σώζει μόνο τη μουσική του κάθε τόπου, αλλά ας μεταφέρει ατόχητη ζωή, τη διασκέδαση και την αθωότητα των αγνών ανθρώπων της ελληνικής υπαίθρου, που δημιουργούν τη λαϊκή μας παράδοση σοφά και αριστουργηματικά. Στη χρήση της δράμας, τους μασκαρεμένους τους λένε μπαμπούγερους. Στις 6 Ιανουαρίου, από το πρωί βγαίνουν μασκαρεμένοι οι μπαμπούγεροι, πηγαίνουν πρώτα στην εκκλησία και περιμένουν απ' έξω ώσπου να απολύσει. Μετά την απόλυση, πηδάνε, τρέχουνε, πειράζουν τον κόσμο που βγαίνει από την εκκλησία, τους χτυπάνε με σακουλάκια γεμάτα στάχτη που μαζεύουν από τα τζάκια στο 12ήμερο των γιορτών. Μετά σκορπίζονται σε όλο το χωριό και πειράζουν όποιον βρουν στο δρόμο.
Εδώ οι μπαμπούγεροι φορούν άσπρα παντελόνια, τσοπάνικη κάπα και στη μέση τους κρεμούν κουδούνια όπως γίνεται σχεδόν παντού. Η μάσκα που φορούν στο πρόσωπό τους είναι από χοντρό μάλινο ύφασμα ή προβιά που στο πάνω μέρος καταλήγει σε 2 κέρατα. Το μουστάκι, τα φρύδια και τα γένια στη μάσκα τα φτιάχνουν με χοντρά κομμάτια δέρμα και τα δόντια της μάσκας γίνονται με φασόλια. Το έθιμο κρατάει 3 μέρες. Αρχίζει τα φώτα, συνεχίζεται του Αγίου Ιωάννου και τελειώνει στις 8 Ιανουαρίου, η μέρα της Αγίας Δομνίκης. Την τρίτη μέρα, ο εορτασμός του καρναβαλιού φτάνει στο αποκορύφωμα με τη μίμηση παροδίας γάμου που καταλήγει σε γλέντι και χορό. Η τελετή αυτή γίνεται με όλους τους κανόνες ενός αληθινού γάμου. Όπως στα αθηναϊκά ανθεστήρια στην αρχαία Ελλάδα, τη δεύτερη μέρα που γιορτάζονταν οι Χόες, γινόταν ο συμβολικός γάμος του Διόνυσου για να γονιμοποιηθεί η γη, έτσι και εδώ η μίμηση του γάμου συμβολίζει τη γονιμοποίηση και καρποφορία της γης, αλλά μέσα στα πλαίσια ενός καρναβαλιού εξελίσσεται σε παροδία. Καθοριστική ήταν η καλλιτεχνική συνάντηση του Διονύση Σαββόπουλου με την Δόμνα. Ήταν ο άνθρωπος που προσέγγισε εναλλακτικά τη σύγχρονη μουσική, αντλώντας σε μεγάλο βαθμό στοιχεία της λαϊκής και παραδοσιακής μουσικής. Ξέρετε, η Δόμνα Ισαμίου είναι συμπαθέστατος άνθρωπος. Και με συγχωρείτε δηλαδή που σας το λέω, αλλά να προσέξετε πως θα την πάρετε, γιατί είναι ευαίσθητο πράγμα και χρειάζεται ειδική μεταχείριση. Και αυτός που την ξέρει από κοντά μπορεί να καταλάβει αυτό που θα πω. Έχει τούτο το παράξενο, δηλαδή αισθάνεσαι λιγάκι ότι μπορεί να είναι η θεία σου, αλλά μπορεί να είναι και η ανιψιά σου, ταυτοχρόνως. Και ξέρετε γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα? Διότι ενώ είναι ένας άνθρωπος σαν και εμάς και κινείται ανάμεσά μας όπως κινούμαστε κι εμείς, ανήκει όμως σε έναν άλλον χρόνο, στη μουσική ενός άλλου χρόνου. Αυτό είναι που δίνει υποβλητικότητα στην ύπαρξή της. Αυτό το ότι ανήκει στη μουσική του παρελθόντος, πολλοί μπορεί να το νομίζουν οπισθοδρομικό, αλλά δεν είναι καθόλου έτσι. Γιατί είτε ανήκεις στο παρελθόν, είτε ανήκεις στο μέλλον, ένα και το αυτό. Το θέμα είναι να έρχεσαι από αλλού, να μην είσαι από εδώ. Γιατί μόνο όταν έρχεσαι από αλλού, από χθες ή από αύριο, μόνο τότε μπορείς να επέμβεις πραγματικά στο παρόν. Και αυτή νομίζω ότι είναι η σημασία της Δόμνας Ισαμίου. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έρχεται σε εμάς από έναν άλλον χρόνο και ακριβώς επειδή έρχεται από έναν άλλον χρόνο, γι' αυτό μπορεί και μας παρηγορεί. Γι' αυτό μπορεί και μας ανακουφίζει. Και μόνον έτσι σιγά σιγά αλλάζουμε. Καταλαβαίνετε. Και με τα μαύρα ρούχα φέρνουνε μηνύματα για μια αγάπη που είχα. Και στις φέρες μου βαθιά μαύρη θάλασσα σαν αίμα, λόγια πικραμένα. Πλάσμα του Θεού δεν ζει σε τέτοιο βάθος, όπου σ' αγάπησα πολύ κι απόμεινα μονάχος. Μαύρη θάλασσα κλειστή και ψυχή μου χαρισμένη, σ' όποιον πιο πολύ σε θέλει.
Καμπάνα και Καντήλα, όλη Βάρνα, Όδυσσος, Κωνσταντσα και Μπραήλα. Και σε χρόνο μυστικό, σαν ηφαίστειο του έμου, μετεώνες του πολέμου. Χίλια ευχαριστώ, κόμπλα μου. Χίλια ευχαριστώ. Να σε έχει καλά ο Θεός. Γεια σου, ψηφίδι. Χίλια ευχαριστώ. Όμως και οι άνθρωποι που μαθήτευσαν κοντά της καθορίστηκαν από την προσωπικότητά της. Ο σπουδαίος διοξιοτέχνης της πολιτικής λύρας, Σωκράτης Συνόπουλος, αναφέρει για τα χρόνια μαθητείας κοντά της. Η Δόμνα θα μείνει αθάνατη, γιατί το έργο της δεν είναι μια καταγραφή ενός μουσικού είδους. Είναι η γέφυρα χάρη στην οποία οι νεότεροι συνθέτες, ερμηνευτές και μουσικοί συνδέθηκαν με το ελληνικό πολιτισμό, ήρθαν σε επαφή με την παραδοσιακή μουσική και ενσωμάτωσαν στοιχεία της στο έργο τους. Αυτό που κάνει τη Δόμνα πολύ σημαντική ήταν η αγάπη της για τα παιδιά. Την απασχολούσε πάντοτε η πνευματική τροφή που τους προσφέρεται από τη σύγχρονη κοινότητα. Συνήθιζε λοιπόν να έρχεται σε επαφή με μαθητές σχολεία. Η Δόμνα πήγε στο σχολείο της γειτονιάς της, δίδαξε τα παιδιά και ηχογράφησε μαζί τους ένα υλικό από το αρχείο της για να το χαρούν όλα τα Ελληνόπουλα. Να το πούμε ένα, να το πούμε ένα. Ένα είναι τα ειδώνει κι αυτό γλυκά λαλεί. Όταν τελειώνουμε εμείς, δηλαδή η χοροδία, που λέει ένα είναι τα ειδώνει κι αυτό, τίποτα δεν θέλω, ούτε κούνημα. Ένα είναι τα ειδώνει κι αυτό γλυκά λαλεί. Αναπνοή και δεν το κολλάς. Έτσι. Να το πούμε δύο, Να το πούμε δύο. δύο περδίκες σταλόνι. Ένα είναι τα ειδώνει κι αυτό γλυκά λαλεί. Να το πούμε τρία, να το πούμε Ποιος ψιθύρισε? τρία. Τρία η αγιά τριάδα, δύο περδίκες σταλόνι. Ένα είναι τα ειδώνει κι αυτό γλυκά λαλεί.
Καληνύχτα με την ηχογραφημένη επικοινωνία πήγαν το 2008 οι μαθητές του σχολείου μας Αναστασία Τζούμα και Χριστόφορος Μαστοράκης με τη Δόμνα, όταν μελετούσαν το έργο της σε ένα πρόγραμμα για την παραδοσιακή μας μουσική. Θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Ναι, Χρυσό μου. Λοιπόν, διαβάσαμε το διπορικό σας. Ναι. Και ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Ποια ήταν η αφορμή για να δοθείτε στη μουσική? Κορίτσι μου, εγώ πάντα από παιδί μου άρεσε να τραγουδώ. Από παιδάκι. Διάφορα τραγούδια. Δεν ήμουνα σε θέση να ξεχωρίσω ποια είναι τα ευρωπαϊκά τραγούδια, ας πούμε, που υπάρχουν και ακούμε κάθε τόσο, και ποια είναι τα παραδοσιακά. Αλλά αργότερα, όταν έγινα, ξέρω εγώ, 13 χρονών, 14, είχαν την τύχη να συναντήσω τον δάσκαλό μου, τον αείμνηστο Σίμωνα Καρά, που είχε εδώ στην Αθήνα ένα σχολείο και δίδασκε παραδοσιακά τραγούδια. Με ακούς καλά? Ναι. Λοιπόν, είχα την τύχη να τον γνωρίσω και πήγα στο σχολείο του δάσκαλου, το Σίμωνος Καρά, και έμαθα πάρα πολλά παραδοσιακά τραγούδια. Μας δίδασκε αυτός, στο δάσκαλο στο σχολείο του, μόνο τραγούδια παραδοσιακά από διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Γιατί παραδοσιακό δεν είναι μόνο το τσάμικο και το καλαματιανό. Ας πούμε η Θράκη, η Μακεδονία, η Ήπειρος, η Θεσσαλία, τα νησιά μας, η Κρήτη, νησιά Ανατολικού Αιγαίου, Σάμοχιο, Μυτιλήνη, Λίμνο, ξέρεις. Αυτές, όλες οι περιοχές μας έχουν τοπικά δικά τους τραγούδια, όργανα και χορούς. Άρα ο δάσκαλός σας ήταν... Ο Σίμων Καράς. Που σας έμαθε να τραγουδάτε... Ναι. Εκεί, κοντά στο δάσκαλό μου. Και ποια ήταν η ηλικία που αρχίσατε το τραγούδι και την καριέρα σας? Εγώ? Ναι. Η δική μου ηλικία? Ναι. Ήταν γύρω στα 14-15. Πώς αποφασίσατε όμως μετά να ταξιδεύετε, να περιπλανιώσετε και να μαζεύετε? Κοίταξε να δεις. Όταν βγήκαν τα μαγνητόφωνα, γιατί οι μαγνητόφωνα που έχουμε τώρα και τέτοια δεν υπήρχαν τότε, που σου λέω. Ναι. Και όταν βγήκαν τα μαγνητόφωνα, αποφάσισα να πάω το καλοκαίρι που έπαιρνα άδεια από τη δουλειά μου, από το γραφείο μου. Δούλευα στη ραδιοφωνία εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Ναι. Και αγόρασα ένα Ούχερ μαγνητόφωνο, ναι, που το κρεμπάμε στον νόμο, δεν ξέρω αν το ξέρεις, Ούχερ. Και τότε τα καλοκαίρια που έπαιρνα την άδειά μου από την δουλειά μου, από το ραδιόφωνο, πήγαινα, ταξίδευα μόνη μου και πήγαινα πότε Μακεδονία, πότε Θράκη και ούτω καθεξής, και ηχογραφούσα τραγούδια από τους ανθρώπους, τους φυσικούς, να πούμε, πώς να σου πω. Πήγαινα σε ένα καφενείο και ρωτούσα ποιος εδώ τραγουδάει καλά, μου λέγανε είναι ο τάδες, και πήγαινα εγώ και την ηχογραφούσα. Πώς μπορεί ένας μουσικός να προσεγγίσει την πραγματική παραδοσιακή μουσική και να την ξεχωρίζει από την άλλη την απλή? Παιδί μου... Δεν με ακούτε καλά? Σε ακούω πολύ καλά. Ακούγοντας τραγούδια, όχι αυτά τα τραγούδια που τραγουδάνε οι διάφοροι σήμερα, ο Πάριος και δεν ξέρω ποιος, τα τραγούδια που τραγουδάνε άνθρωποι, πώς να σου πω, από το χωριό τους. Τα παραδοσιακά τραγούδια, τα γνήσια τραγούδια, τα παραδοσιακά, που έχουν και μεγάλο πλούτο και στο στίχο. Τώρα, πού να ακούσεις παραδοσιακά τραγούδια γνήσια? Λοιπόν, σου εύχομαι έτσι να είσαι δυνατή. Ευχαριστώ. Πάντα, και με το καλό να ξαναμιλήσουμε πάλι κάποια στιγμή. Ναι, παιδάκι μου. Εντάξει, ναι. Σ' αγαπάμε πολύ. Και εγώ εσάς. Και χαίρομαι πολύ που υπάρχει αυτό το ενδιαφέρον. Και νιώθουμε πάντα έτσι ότι είσαι κοντά μας. Ναι. Εντάξει, ναι. Φιλιά πολλά, Πολλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σου, Μαρία. Γεια.